Είμαι περήφανος γιατί είμαι πατέρας 2 παιδιών που τους έμαθα για τον Λεωνίδα, για τον Μέγα Αλέξανδρο, για τον Γέρο του Μοριά, τον Παύλο Μελά, τον Ιωάννη Μεταξά. Διώκομαι για τις ιδέες μου, διώκομαι μόνο και μόνο γιατί είμαι βουλευτής της Χρυσής Αυγής, διώκομαι με συλλογική ευθύνη και φυσικά για μας δεν ισχύουν οι νόμοι. Η δίωξή μου είναι ξεκάθαρα πολιτική και αυτό προκύπτει αβίαστα από αυτό που προανέφερα, ότι σε όλο το κατηγορητήριο το όνομά μου δεν αναφέρεται πουθενά. Καλούμε να απολογηθώ για ένα έγκλημα το οποίο δεν έχω διαπράξει. Πουθενά στην ογκοδέστατη δικογραφία δεν περιλαμβάνεται το όνομα τόσο εμού του ιδίου όσο και άλλων βουλευτών. Άρα λοιπόν εδώ πέρα δεν μιλάμε για ποινικά κολάσιμες πράξεις, μιλάμε για πολιτικές διώξεις οι οποίες ασκούνται με την παράλογη λογική της συλλογικής ευθύνης. Κύριοι, το ότι έχουμε χειραγώγηση της δικαιοσύνης, κατάλυση του πολιτεύματος, του συντάγματος και της λαϊκής κυριαρχίας δεν χωράει καμία αμφιβολία. Το γνωρίζουν και οι πέτρες. Βέβαια, εμείς δεν πιστεύουμε ότι για τα παραπάνω αδικήματα είστε υπεύθυνοι όλοι σας. Σήμερα λοιπόν καταθέτω εδώ στα πρακτικά της Βουλής μια επιστολή την οποία έλαβα από Έλληνα δικαστή, παρακαλώ, του οποίου σε αυτή τη φάση δεν θα αποκαλύψω το όνομα. Αναφέρει λοιπόν ο εν λόγω δικαστικός: η Κλάπα, αυτή είναι προφανώς η ανακρίτρια που διορίστηκε στην υπόθεση αυτή της Χρυσής Αυγής, 10 ακριβώς ημέρες πριν οριστεί επίσημα από το Συμβούλιο Εφετών ανακρίτρια της Χρυσής Αυγής, σε εισαγωγικά, χοροπηδούσε από χαρά και ούρλιαζε μέσα στο Εφετείο Αθηνών μπροστά σε 20 δικαστές λέγοντας: ο Αθανασίου θα μου δώσει την υπόθεση της Χρυσής Αυγής και θα τους χώσω όλους μέσα.